Στην ηγεσία της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής για άλλα 4 χρόνια πανεκλέγηκε ο Γιώργος Χρυσοστόμου. Στην χθεσινή 44η Γενική Συνέλευση της Επιτροπής, η οποία ήταν και εκλογική, ο Γιώργος Χρυσοστόμου θριέμβευσε εναντί του ανθυποψηφίου του, συγκεντρώνοντας 29 ψήφους. Στον προεδρικό θόκο της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής συνεχίζει ο Γιώργος Χρυσοστόμου για τα επόμενα 4 χρόνια. Η ανανέωση της θητείας του σφραγίστηκε με την συντριπτική πλειοψηφία να του δίνει ψήφο εμπιστοσύνης. Στην θέση του Αντιπροέδρου εξελέγει ο Αλέξανδρος Χριστοφόρου, ενώ ως Γενικός Γραμματέας αναλαμβάνει ο Γιώτης Ιωαννίδης. Χωρίς ανθυποψήφιο, ο νέος ταμείας του Εκτελεστικού Συμβουλίου θα είναι ο Γιάννος Φωτίου. Ο επανεκλεγής πρόεδρος της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής, στην πρώτη τοποθέτησή του μετά την εκλογική διαδικασία, υπογράμμισε ότι η ΚΟΕ συνεχίζει ακόμη πιο ισχυρή και αποφασισμένη να υπηρετεί τον αθλητισμό στον τόπο μας και να προβάλλει την πατρίδα μας διεθνώς. Συνεχίζουμε σεμνά και ταπεινά ως πρεσβευτές του Ολυμπισμού, προάγοντας διαχρονικές αρχές και αξίες, στηρίζοντας τους αθλητές μας και ατενίζοντας το μέλλον με αισιοδοξία. Ευχαριστίες από καρδιάς στις Ομοσπονδίες για την εμπιστοσύνη και την δημιουργική συνεργασία. Οι εκλεγέντες θα θητεύσουν για τον Ολυμπιακό κύκλο 2024-2028.